Η επόμενη ομιλία αναφέρεται στη διαδρομική παρέμβαση ενός στελέχους της Αριστεράς Στεφανίας Αρτηρίας από τον κύριο Γεραίδη. Παρακαλώ. Καλημέρα σε όλους σας και καλό μήνα. Κύριοι Πρόεδροι, αγαπητοί συνάδελφοι, τα επόμενα λεπτά θα ασχοληθούμε με ένα από τα πιο περίπλοκα και ταυτόχρονα ενδιαφέροντα θέματα στην επιβατική καρδιολογία, την νόσο του στελέχους. Η νόσος του στελέχους προκαλεί ιδιαίτερη ανησυχία και φόβο σε όλους τους γιατρούς, και αυτό γιατί συνδυάζεται με κακή πρόγνωση ανεξάρτητα από τον τρόπο αντιμετώπισης της. Χαρακτηρίζεται από πολυπλοκότητα και ποικιλομορφία. Συναντάται με μια συχνότητα 4 έως 6% στους ασθενείς που υποβάλλονται σε στεφανιογραφία, με μονομένη νόσο σε μικρότερη από 1%. Στην πλειονότητα των περιπτώσεων συνυπάρχει πολυαγγειακή νόσος, συχνότερη εντόπιση στο 70% των περιπτώσεων στο διχασμό. Συνύπαρξη υπασβέστωσης σε περίπου 50% των περιπτώσεων. Από παλιές μελέτες της δεκαετίας του 1970 και του 1980 φάνηκε η συντριπτική υπεροχή της αρτοστεφανιαίας παράκαμψης σε σχέση με την φαρμακευτική αγωγή όσον αφορά τη μακροχρόνια επιβίωση των ασθενών. Γιατί όμως αγκιοπλαστική στο στέλεχος? Θεωρητικά το στέλεχος αποτελεί έναν εύκολο στόχο για αγκιοπλαστική, γιατί πρόκειται για κεντρικές βλάβες σε μεγάλης διαμέτρου αγγεία που τις καθιστά εύκολα προσπελάσιμες και αντιμετωπίσιμες. Η πρώτη αγκιοπλαστική του στελέχους είχε γίνει πολύ νωρίς, το 1977. Βλέπουμε την αρχική εικόνα και το τελικό αποτέλεσμα. Ωστόσο, ο ασθενής αυτός πέθανε ευνίδια 4 μήνες μετά την αγκιοπλαστική. Σήμερα αυτόν τον ασθενή θα τον αντιμετωπίζαμε με αγκιοπλαστική? Ας δούμε τα δεδομένα. Θα ξεκινήσω λίγο ανάποδα. Θα ξεκινήσω από τις κατευθυντήριες οδηγίες που βάλλονται στο ερώτημα αν οι κατευθυντήριες οδηγίες αντανακλούν τα τρέχοντα δεδομένα. Η απάντησή μας είναι όχι. Μια ιστορική αδιαδρομή. Το 2005 και το 2006 οι κατευθυντήριες οδηγίες είχαν απαγορευτική ένδειξη για την αγκιοπλαστική του στελέχους. Ωστόσο, μετά από πολλές μελέτες και registries, βλέπουμε ότι το 2010 στις ευρωπαϊκές κατευθυντήριες οδηγίες η αγκιοπλαστική του στελέχους πήρε μία ένδειξη 2α με επίπεδο τεκμηρίωσης β σε μεμονωμένο στέλεχος ή σε συνδυασμό με νόσο ενός αγκίου και εντόπιση στο στόμιο και το σώμα. Αντίστοιχα, οι πιο συντηρητικές αμερικάνικες κατευθυντήριες οδηγίες το 2011 δώσανε πάλι ένδειξη 2α με επίπεδο τεκμηρίωσης β σε ασθενείς με σύνταξη σκορ μικρότερο του 22 και πάλι εντόπιση στο στόμιο και το σώμα. Με την εμφάνιση των επικαλυμμένων ενδοστεφανιαίων προθέσεων και τη σημαντική μείωση της συχνότητας επανασθένωσης, αναζωπυρώθηκε και το ενδιαφέρον όσον αφορά την αγκιοπλαστική του στελέχους. Βλέπουμε την σημαντική μείωση στη συχνότητα επανασθένωσης από τα bare metal με την χρησιμοποίηση των drug eluting stent. Σε μια πρόσφατη μεταανάλυση σε 10.342 ασθενείς βλέπουμε την συντριπτική υπεροχή όσον αφορά τη θνητότητα και τη συχνότητα νέας επαναγγείωσης με τις επικαλυμμένες ενδοστεφανιαίες προθέσεις. Υπάρχουν διαφορές ανάμεσα στα διάφορα είδη επικαλυμμένων ενδοστεφανιαίων προθέσεων. Στη μελέτη Iser-Left-Main βλέπουμε ότι που συνέκρινε το Taxus με το Cypher, στα 2 έτη παρακολούθησης δεν είχαμε καμία διαφορά στα μείζωνα καρδιακιακά συμβάματα. Στην Left-Main 2, στην οποία συγκρίθηκε το Giants με το Endeavor Resolute, επίσης στους 12 μήνες παρακολούθησης καμία στατιστικά σημαντική διαφορά στα μείζωνα καρδιακιακά συμβάματα. Στη μελέτη Pre-Combat 2, εδώ χρησιμοποιήθηκε το Giants. Βλέπουμε ότι στο μακροχρόνιο follow-up δεν υπήρχε διαφορά ανάμεσα στο Cypher και το Giants όσον αφορά τα μείζωνα καρδιακιακά συμβάματα. Το ίδιο και στη συχνότητα νέας επαναγγείωσης, παρόλο που το νούμερο ήταν χαμηλότερο, δεν προσέγγισε τη στατιστική σημαντικότητα. Όλοι οι ασθενείς μας με νόσο του στελέχους χρειάζονται αρτοστεφανιαία παράκαμψη? Ας δούμε ποια είναι τα δεδομένα. Σε μία μετανάλυση 4 τυχιοποιημένων μελετών που αφορούσε 1.611 ασθενείς, βλέπουμε ότι σε θέματα ασφάλειας δεν υπήρχε διαφορά ανάμεσα στις δύο μεθόδους. Καμία διαφορά στη συχνότητα μείζωνων καρδιακιακών συμβαμάτων. Ωστόσο, είναι εμφανές ότι υπάρχει υπεροχή της αγκιοπλαστικής στη συχνότητα εγκεφαλικών έναντι της αρτοστεφανιαίας παράκαμψης.
Αντίθετη εικόνα στη συχνότητα νέας επαναγίωσης, όπου έχουμε υπεροχή της αρτοστεφανίας παράκαμψης. Σε μια πρόσφατη δημοσίευση, μετανάλυση, σε 11.148 ασθενείς, έχουμε ακριβώς την ίδια εικόνα. Καμία διαφορά στα μείζωνα καρδιακιακά συμβάματα, υπεροχή και πάλι της αγκιοπλαστικής στη συχνότητα εγκεφαλικού και υπεροχή του bypass στη συχνότητα νέας επαναγίωσης. Πρόσφατα, στο TCT του 2012, ανακοινώθηκαν και τα τελικά αποτελέσματα στην πενταετία της μελέτης σύνταξη. Θα ασχοληθούμε όμως με τον υποπληθυσμό της νόσου του στελέχους. Στα 5 έτη, καμία διαφορά και πάλι στα μείζωνα καρδιακιακά συμβάματα. Καμία διαφορά σε θέματα ασφάλειας και βλέπουμε τη μεγαλύτερη συχνότητα και πάλι αγκιακού εγκεφαλικού στην ομάδα του bypass, 4,3 έναντι 1,5%. Η αντίστροφη εικόνα ισχύει για τη συχνότητα νέας επαναγίωσης, 26,7 έναντι 15,5% στο bypass. Ωστόσο, αυτή η διαφορά προέκυψε αφενός μεν από τον πρώτο χρόνο και οφείλεται σε ασθενούς με υψηλό σύνταξη σκορ. Έτσι, διαχωρίζοντας τους ασθενείς με φάση το σύνταξη σκορ, βλέπουμε ότι σε ασθενείς με σύνταξη σκορ μικρότερο ως 22, καμία διαφορά στα μείζωνα καρδιακά συμβάματα και καμία διαφορά στατιστικά σημαντική όσον αφορά τη συχνότητα νέας επαναγίωσης. Στο ενδιάμεσο σκορ, 23 έως 32, βλέπουμε την ίδια εικόνα. Έχουμε όμως μια εικόνα, ένα παράδοξο. Μια πολύ μεγαλύτερη θνητότητα στην ομάδα του bypass, 19,3% δηλαδή 8,1%. Αυτά που αλλάζει τελείως η εικόνα όταν μιλάμε για σύνταξη σκορ πάνω από 33, όπου βλέπουμε πλέον τη συντριπτική υπεροχή της αρτοστεφανίας παράκαμψης έναντι της αγκιοπλαστικής. Ουσιαστικά όμως αυτή η διαφορά οφείλεται στη πολύ μεγαλύτερη συχνότητα νέας επαναγίωσης. Τελικά, στο ερώτημα αν όλοι οι ασθενείς μας χρειάζονται αρτοστεφανία παράκαμψη, η απάντησή μας είναι όχι. Στο σημείο αυτό θα μπορούσα να ολοκληρώσω και την παρουσίαση μου λέγοντας ότι η αγκιοπλαστική αποτελεί μια δικαιολογημένη εναλλακτική μέθοδο επαναιμάτωσης σε ασθενείς με νόσο του στελέχους, όταν το σύνταξη σκορ είναι χαμηλό ή ενδιάμειξο έως 32. Ωστόσο, η αντιπαράθεση δεν έχει τελειώσει ανάμεσα στις δύο μεθόδους, γιατί βρίσκονται σε εξέλιξη διάφορες μελέτες, όπου τα αποτελέσματά τους θα μας δώσουν καινούρια δεδομένα. Η μελέτη Noble και η μελέτη Excel, στην οποία θα τυχιοποιηθούν πάνω από 2.000 ασθενείς, και μέχρι τις 5 Σεπτεμβρίου του 2012 έχουν τυχιοποιηθεί 717 ασθενείς. Και μερικά θέματα όσον αφορά πιο εξειδικευμένα σε σχέση με την αγκιοπλαστική. Είναι η βλάβη στο στέλεχος σημαντική. Είναι γνωστό από παλιότερες μελέτες ότι οι στενώσεις στο στέλεχος χαρακτηρίζονται από τη μεγαλύτερη μεταβλητότητα στην αγκιογραφική εκτίμηση. Σε μία μελέτη του 2009 βλέπουμε ότι υπήρχε συμφωνία ανάμεσα στους δύο εκτιμητές σε ένα 74% μόνο των ασθενών. Από αυτούς τους 158 ασθενείς, οι 48 και πάλι δεν είχαν εκτιμηθεί σωστά με βάση το FFR. Παλιότερα χρησιμοποιούσαμε ως όριο κριτικότητας μιας στένωσης για την νόσο του στελέχους τα 6 τετραγωνικά χιλιοστά. Ωστόσο, το 2011 προέκυψε ένα καινούριο νούμερο, το 4,8 τετραγωνικά χιλιοστά, με δυνατότητα με ακρίβεια 86% να προβλέπει ένα FFR μικρότερο του 0,80. Ποια είναι η ιδανική τεχνική για την αντιμετώπιση των στενώσεων στο διχασμό? Ένα στέντ ή δύο στέντ. Από μία μελέτη του 2012 βλέπουμε ότι η απλή τεχνική με ένα στέντ έχει σημαντικά χαμηλότερη συχνότητα νέας επαναγίωσης σε σχέση με τις σύμπλοκες τεχνικές, χωρίς όμως καμία διαφορά σε θέματα ασφάλειας. Στη σύγκριση των διαφόρων σύμπλοκων τεχνικών μεταξύ τους, επίσης δεν υπάρχει καμία διαφορά μεταξύ τους, τόσο στη συχνότητα στην επιβίωση, όσο και στην συχνότητα νέας επαναγίωσης. Συνοπτικά, για αυτό το θέμα θα δηλώνω, είναι φανερό ότι είναι προτιμητέο η τεχνική με ένα στέντ, ωστόσο τα δύο στέντ θα πρέπει να επιφυλάσσονται για μεγάλη περισπόμενη, με σοβαρή και διάχυτη νόσο ή με γωνία στο διχασμό που ευνοεί τη μετακίνηση εθερωματικού υλικού. Τα αποτελέσματα της αγκιοπλαστικής στο στέλεχος μπορούν να βελτιωθούν περαιτέρω με την καθοδήγηση με ενδοστεφανείο υπέρηχο. Μελέτη Μεν-Κομπέρ, βλέπουμε ότι στα 3 έτη παρακολούθησης η καθοδήγηση με άιβους είχε σαν αποτέλεσμα τη σημαντική μείωση της θνητότητας, αλλά μόνο στην
στους ασθενείς που είχαν επικαλυμμένη ενδοστεφανία απρόθεση. Έτσι, αυτό οδήγησε τον Greg Stone σε ένα editorial του το 2009 να συστήνει στεναρά την χρησιμοποίηση του ενδοστεφανιαίου υπέρηχου ως ρουτίνα στις διαδερμικές αγκιοπλαστικές παρεμβάσεις του στελέχους. Πρόσφατα, σε μία μελέτη που ανακοινώθηκε στο TCT το 2012, βλέπουμε ότι και πάλι καθοδήγηση με άιβους είχε βελτίωσει σημαντικά την επιβίωση χωρίς συμβάματα. Και αυτό γιατί? Βλέπουμε σε αυτή την μελέτη ότι οι ασθενείς που είχαν σωστή έκπτυξη του στέντ είχαν πολύ καλύτερη επιβίωση χωρίς συμβάματα σε σχέση με αυτούς που δεν είχε εκτυχθεί το στέντ. Η μη σωστή έκπτυξη του στέντ είναι πιο συχνή στις περιπτώσεις που χρησιμοποιούμε σύμπλοκες τεχνικές και η πιο συχνή εντόπιση αφορά την περισπόμενη, όπου στις μισές περιπτώσεις συνοδεύεται αυτό και με επανασθένωση. Προτινόμενα νούμερα ως πρόβλεψη για μελλοντική επανασθένωση, τα 8 τετραγωνικά χιλιοστά κεντρικά της καρίνας, 6 τετραγωνικά χιλιοστά για το στόμιο του προστίου κατιόντος και 5 τετραγωνικά χιλιοστά για το στόμιο της περισπόμενης. Ποιος είναι ο ρόλος των συσκευών μηχανικής υποβοήθησης στην αγκιοπλαστική του στελέχους? Από διάφορες μελέτες της BIS-1, CRISP-AMI και της OC2 φαίνεται ότι η χρησιμοποίηση του ενδοαρτικού ασκού ως ρουτίνα κατά τις διαδερμικές παρεμβάσεις στο στέλεχος δεν προσφέρουν ιδιαίτερο όφελος. Επίσης, δεν φάνηκε από την Protect 2 κανένα ιδιαίτερο όφελος όσον αφορά τη χρησιμοποίηση της Ibella έναντι του ενδοαρτικού ασκού σε ασθενείς με υψηλού ρίσκου αγκιοπλαστική. Έτσι, οι περισσότερες αγκιοπλαστικές στο στέλεχος μπορούν να εκτελεστούν, να διενεργηθούν ασφαλώς, χωρίς την χρησιμοποίηση μηχανικής υποβοήθησης. Ωστόσο, αυτό θα πρέπει να τις κρατάμε και να γίνεται σε ασθενείς με χαμηλό κλάσμα εξώθησης και υψηλό σύνταξη σκορ. Ένα μικρό σχόλιο όσον αφορά αυτό που είπε ο κ. Παυλίδης, όσον αφορά την καρδιακή ομάδα. Στην διαδικασία λήψης της σωστής απόφασης είναι πολύ σημαντικό η σωστή ενημέρωση και επιθυμία του ασθενούς, όπως και η συνεργασία του επεμβατικού και κλινικού καρδιολόγου με τον καρδιοχειρουργού. Υπάρχουν όμως διάφορες έννοιες όσον αφορά την συνεργασία. Είναι αυτή και αυτή όπου ο καθένας μπορεί να πηγαίνει από οποιαδήποτε πλευρά. Οι κατευθυντήριες οδηγίες δίνουν ένδειξη 1 με επίπεδο τεκμηρίωσης σε, και αυτό γιατί αναφέρονται στη βιβλιογραφία διάφορα πλεονεκτήματα. Ωστόσο, να μην ξεχνάμε ότι η ιατρική δεν είναι η δημοκρατία. Η μη πλήρης επαναιμάτωση συνοδεύεται από χειρότερη καρδιακή επιβίωση. Συχνό φαινόμενο, περίπου ένα 40% στη μελέτη σύνταξη δεν είχαν πλήρη επαναγγείωση. Αυτό όμως επηρέασε αρνητικά μόνο τα αποτελέσματα στην αγκιοπλαστική και όχι στην αορτοστεφανία παράκαμψη. Σε μία μελέτη του 2012 χρησιμοποιήθηκε το υπολοιπόμενο σύνταξη σκορ που προκύπτει από την αφαίρεση του σύνταξη σκορ πριν και μετά την αγκιοπλαστική. Βλέπουμε ότι υπολοιπόμενο σύνταξη σκορ πάνω από 8 είχε οι ασθενείς είχαν σημαντικά χειρότερη επιβίωση. Οι νέες γενιάς θειοπυρηδίνες μπορούν να βελτιώσουν τα αποτελέσματα. Από τη μελέτη του 2009 φαίνεται ότι οι ασθενείς με αυξημένη πολυπόμενη δραστικότητα των αιμοπεταλίων μετά τη φόρτιση με κλοπιδογρέλη είχαν χειρότερη τόσο επιβίωση και μεγαλύτερη συχνότητα θρόμβωσης. Έτσι, σε ένα ιταλικό registry από το TCT του 2012 συγκρίθηκε η κλοπιδογρέλη με την πρασουγκρέλη σε ασθενείς με αγκιοπλαστική του στελέχους. Και είδαμε ότι τουλάχιστον σε αυτή τη μελέτη είχαμε καλύτερα αποτελέσματα με τις νέες γενιάς θειοπυρηδίνες. Πολύ γρήγορα, μέχρι τώρα στο κέντρο μας η ομάδα μας έχει αντιμετωπίσει 59 ασθενείς. Ένα κομμάτι αυτών ανακοινώθηκε στο TCT Mediterranean το Μάιο του 2012. Αφορούσε 52 ασθενείς με μια συχνότητα μείζωνων καρδιακιακών συμβαμάτων κάτω από 10% και το οποίο σχεδόν αποκλειστικά οφειλόταν στην συχνότητα νέας επαναγγείωσης. Και τελειώνοντας, θα ήθελα να δηλώσω ότι κανένας δεν μπορεί να ισχυριστεί ακόμα και σήμερα ότι η αγκιοπλαστική αποτελεί μέθοδο εκλογής στην αντιμετώπιση της νόσου του στελέχους. Ωστόσο, πιστεύουμε ότι μετά από πολύ προσεκτική αξιολόγηση θα βρούμε μια ομάδα ασθενών οι οποίοι θα έχουν εξαιρετική, αν όχι καλύτερη πρόγνωση με την αγκιοπλαστική. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ομιλία. Μήπως κάποιος από τους σχολιαστές θέλει να...
κύριος Ιωάννης δεν είναι εδώ, οπότε κάποιο σχόλιο. Ναι, ερωτήσεις μήπως κάποιος? Παρακαλώ, κύριε Διευθυντά. Ευχαριστώ. Τι γίνεται με τη διακριτική προσπέλαση και το στέλεχος και τι κάνουμε σε περίπτωση που έχουμε μια στομιακή επικρατούσα περισπόμενη 90%, ας πούμε, αν μπορούμε να βοηθήσουμε. Εφόσον είναι νόσος στελέχους και έχουμε... Όχι, τη τεχνική, στην στομιακή. Πώς θα την αντιμετωπίζαμε, μια που μιλάμε για στέλεχος? Έχουμε αποφασίσει ότι θέλουμε να την αντιμετωπίσουμε. Είναι το επικρατούσα. Εδώ υπάρχουν διάφορες στρατηγικές. Αυτό θα μας το πει περισσότερο η κυρία Μαυρογιάννη, που θα μας πει για τους διχασμούς. Εδώ είναι ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Γιατί ουσιαστικά στις στομιακές στενώσεις είναι σχεδόν απίθανο να πεις ότι εξαρτάται πρώτον από τη γωνία. Αν είναι κάθετο το Αγίου, ενδεχομένως να ρισκάρεις να βάλεις στομιακά. Τις περισσότερες περιπτώσεις αυτό δεν μπορείς να το καταφέρεις. Το δεύτερο κριτήριο είναι ουσιαστικά τότε ότι θα πρέπει να το αντιμετωπίσεις ως βλάβη του στελέχους. Αυτό είναι η άποψή μου. Οπότε θα εξαρτηθεί και το πόσο, αν συνυπάρχει νόσος στο στόμιο του προστίου κατιόντος. Και μιλάμε τώρα, υπάρχουν διάφοροι τεχνικοί, αν υπάρχει mismatch του στελέχου σε σχέση με την περισπόμενη, είναι διάφορα τεχνικά θέματα, αλλά επειδή το δυσκολότερο κομμάτι είναι να αποφασίσεις αν πρέπει να παρέμβεις. Αν είναι μεγάλη επικρατούσα περισπόμενη και είναι συμπτωματικός ο ασθενής, θεωρώ ότι τις περισσότερες περιπτώσεις θα πρέπει να μετατραπεί σε αγιοπλαστική του στελέχους. Όσον αφορά την κερκιδική, δεν νομίζω ότι έχουμε θέματα, γιατί επειδή ακριβώς πρόκειται για τα κεντρικά σημεία, δεν έχει σχεδόν ποτέ τεχνικά θέματα στήριξης, προώθησης υλικών κτλ. Για να συζητήσω για το οτιδήποτε. Στην ερώτηση που έκανε ο κύριος Μόσελος και που απαντήσατε, θα έλεγα ότι θα πρέπει κανένας να είναι focused, τελείως focused στη στένωση της περισπόμενης. Η μόνη πρόληψη που θα λάβει θα είναι να έχει ένα σύρμα στο πρόστιο κατιόντα, και αν στην πορεία του προκύψει να δημιουργήσει νόσο του στελέχους λόγω των επεμβατικών του πράξεων, τότε θα αντιμετωπιστεί σαν στέλεχος. Αλλά θα πρέπει να είναι τελείως focused, να βάλει ένα stand που να είναι με απόλυτη ακρίβεια, και αν το στέλεχος υποστεί οποιαδήποτε ενόχληση, τότε θα ξεκινήσει να μπει στη διαδικασία νόσου στελέχους εξ αρχής. Θα πρέπει να είναι focused με το κυκλάκι γύρω αποκλειστικά από το πρόβλημα που έχει. Έτσι νομίζω. Αυτό συμφωνώ και το νομίζω το είπα, ότι εξαρτάται αποκλειστικά από τη γωνία με την οποία βγαίνει από το στέλεχος η περισπόμενη. Υπάρχουν γωνίες που, όσο και να το βλέπεις αγγεωγραφικά, τοποθετώντας στομιακά τη στένωση, χάνεις το στόμιο του Αγίου. Παρακαλώ. Στομιακή στην περισπόμενη. Εγώ νομίζω η αντιμετώπιση είναι bifurcation 0-1-0. Οπότε θα μπει το stand, και μιλάμε για επικρατούσα περισπόμενη. Οπότε θα μπει ένα stand στην περισπόμενη και στο στέλεχος και ενδεχομένως να τελειώσει με ένα kissing. Διότι άμα πας σε στομιακή βλάβη, πας να βάλεις ένα stand στομιακά, σίγουρα θα υπάρχουν στράσεις που θα είναι μέσα στο στέλεχος, μέσα στον πρόστιο κατιόντα, και θα του δημιουργήσει πρόβλημα. Εξάλλου υπάρχουν... Ναι. Υπάρχουν διάφορες μελέτες για το αντίστροφο, για τις στομιακές βλάβες του προστίου κατιόντος, στις οποίες έχει φανεί από διάφορες μελέτες, όχι σε μεγάλη σειρά ασθενών, ότι η στρατηγική του να βάλουμε στομιακά το stent στον πρόστιο κατιόντα έχει χειρότερα αποτελέσματα από το να μετατραπεί σε νόσο του στελέχους. Η στομιακή νόσος της περισπωμένης είναι από τα δυσκολότερα πράγματα και έχει μείνει άλυτο μέχρι τώρα. Πρωτίστως, βέβαια, χρειάζεται άϊβος, όπως είπατε, γιατί έτσι πιο πολλές φορές δεν είναι στομιακή, είναι και νόσος διχασμού. Και νομίζω ότι αυτό θα μας τα πει η κυρία Μαυρογιάννη. Σας ευχαριστούμε, κύριε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Να κάνω μία μικρή ερώτηση. Επειδή ξέρουμε ότι το στέλεχος δεν είναι ακριβώς σαν τα στεφάνια, αλλά είναι κάτι σαν την συνέχεια της αορτής, χρησιμοποιείται μήπως κάποιο ειδικό στέντο όσον αφορά το υλικό του ή την πλατφόρμα που να ανέχεται περισσότερο τις πιέσεις που συμβαίνουν εκεί πέρα, ή όλα τα στέντ είναι ακριβώς το ίδιο όσον αφορά
Το radial strength, ναι. Το radial strength, όχι. Όλα τα strength είναι έχουμε το ίδιο. θέμα. Η αίσθηση δική μου όσον αφορά την αγκιοπλαστική του στελέχους, δυστυχώς θα κάνω και το ίδιο σχόλιο που έκανα και χθες το βράδυ. Είναι πολύ σημαντική η καθοδήγηση με ενδοστιφανείο υπέρχου. Πάρα πολύ σημαντική. Πολλές φορές έχουμε και εμείς μάτς, δηλαδή σε αυτό που βάζουμε με το πραγματικό μέγεθος, άλλο η αγιογραφική εικόνα και άλλο το πραγματικό μέγεθος του στελέχους. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το χρησιμοποιούμε ως ρουτίνα. Ευχαριστώ.